Ονομάζομαι Μάριο Μπανούση, είμαι 26 χρονών, ζω στην Αθήνα και είμαι σκηνοθέτης. Μέχρι τώρα έχω δημιουργήσει 4 έργα και τα 4 έργα έχουν ως αφετηρία κάτι προσωπικό, κάτι που ξεκινάει από την οικογένεια και καταλήγει σε κάτι που δεν θα έλεγε σίγουρα κανείς ότι είναι ντοκιμαντέρ. Οι παραστάσεις μου είναι παραστάσεις χωρίς κείμενο, είναι αρκετά εικαστικές. Το Goodbye Lindita είναι μια παραγωγή που φτιάχτηκε για την πειραματική σκηνή του Εθνικού Θεάτρου. Η ωραία έκπληξη για όλους μας είναι ότι λόγω του ότι άρεσε πολύ στον κόσμο, ανέβηκε για λίγο παραπάνω το πρώτο διάστημα, για 1 μήνα, μετά για 1,5 μήνα. Μετά αρχίσαμε να ταξιδεύουμε, είναι το πρώτο έργο που άρχισα να ταξιδεύω στο εξωτερικό. Έπειτα το Goodbye Lindita ανέβηκε ξανά και ξανά σε όλες τις σκηνές του Εθνικού Θεάτρου. Παίχτηκε για 2 χρόνια στην Αθήνα. Είναι ένα έργο το οποίο έχει ως βάση του το θάνατο της μητριάς μου που λεγόταν Lindita. Είναι μια παράσταση μιας ώρας, χωρίς κείμενο, που διερευνά αυτό το θέμα. Πώς η συγκεκριμένη οικογένεια επενδυθεί τον χαμό ενός δικού της ανθρώπου. Και σίγουρα για μένα ήταν ένα challenge. Πώς κάτι τόσο προσωπικό μπορεί να ανέβει στη σκηνή, πώς κάτι τόσο προσωπικό μπορεί να επικοινωνηθεί και με τόσους ανθρώπους και σε άλλες χώρες. Πολύ έντονα στοιχεία της παράστασης είναι σίγουρα το στοιχείο της παράδοσης, από την ενδυμασία, ας πούμε, την παραδοσιακή, που έχω πολλές αναφορές από την Αλβανία, μέχρι και τη μουσική, μέχρι και τα χρώματα. Υπάρχει πολύ έντονο το βαλκανικό στοιχείο. Το στοιχείο της τελετουργίας υπάρχει αρκετά έντονα μέσα στην παράσταση και παίζει καθοριστικό ρόλο στην ατμόσφαιρα. Μια όμορφη ηρωνία του έργου είναι ότι το όνομα Lindita είναι ένα αλβανικό όνομα που σημαίνει η ημέρα της γένας. Και έχει πολύ ενδιαφέρον πως ένας τέτοιος τίτλος είναι ο τίτλος μιας παράστασης που μιλάει για το πένθος και για το πώς μια οικογένεια και ένας άνθρωπος λέει αντίο σε κάποιον άλλον. Το μάμι είναι μια λέξη παγκόσμια. Η δική μου αναφορά είναι η αλβανική λέξη μαμά, που είναι μάμι. Όπως και με τα προηγούμενα έργα μου, έτσι και με αυτό, ξεκινάω από κάτι προσωπικό, ξεκινάω από κάτι που αφορά εμένα και σιγά σιγά από τις πρόβες αρχίζω και το ανοίγω στους ερμηνευτές της παράστασης και έπειτα στο κοινό. Παρακολουθούμε την ιστορία, μια γραμμική αφήγηση μιας μητέρας με το παιδιού της και παράλληλα αυτή η γραμμική ιστορία, αυτή η ραχοκοκαλιά σπάει σε διάφορα κομμάτια και πολλές ιστορίες σιγά σιγά μπλέκονται μεταξύ τους και στα προηγούμενα έργα υπάρχει αρκετά έντονη μητρική φιγούρα. Γι' αυτό το λόγο κιόλας επέλεξα στο συγκεκριμένο έργο αυτή την φιγούρα να τη φωτίσω ακόμα περισσότερο. Αυτό, ας πούμε, που υπήρχε αρκετά έντονο στο μυαλό μου, να το φέρω στη σκηνή, στο προσκήνιο, να το φωτίσω και να μιλήσω για αυτή την σχέση που είναι τόσο περίπλοκη και τόσο διαφορετική για όλους τους ανθρώπους. Αυτή η σχέση μητέρας και παιδιού. Σίγουρα μέσα από αυτή την παράσταση ο σκοπός μου δεν είναι να θεοποιήσω τη μητρική φιγούρα ή τη γυναικεία φιγούρα και επίσης σκοπός μου δεν είναι να μιλήσω από την πλευρά της μητέρας, αλλά από την πλευρά που εγώ ίδιος έχω βιώσει, από την πλευρά του παιδιού. Μια όμορφη σύμπτωση είναι ότι το μικρόβιο, η σπίθα του μάμι, ξεκίνησε σε ένα residency που έκανα στο Ελληνικό Πολιτιστικό Κέντρο του Παρισιού και γι' αυτό το λόγο χαίρομαι πολύ που στο μέρος που πρωτοξεκίνησε η ιδέα, εκεί παρουσιάζω το έργο αυτό και την προηγούμενη μου δουλειά και ανυπομονώ πολύ να έρθω στο Παρίσι να παρουσιάσω τις συγκεκριμένες δουλειές.